Ζούμε σε μια εποχή που η πληροφορία είναι άμεσα διαθέσιμη. Με το πάτημα ενός κουμπιού, μπορούμε να βρούμε απαντήσεις σε σχεδόν κάθε ερώτημα που έχουμε. Ανοίγουμε τα κινητά μας και έχουμε πρόσβαση σε έναν ατελείωτο κόσμο δεδομένων. Από ειδήσεις και ψυχαγωγία, μέχρι επιστημονικές έρευνες και προσωπικές ιστορίες. Αυτό ισχύει και για την υγεία μας, με αμέτρητες ιστοσελίδες, εφαρμογές και βίντεο, να υπόσχονται απαντήσεις σε κάθε μας απορία. Μπορούμε να βρούμε πληροφορίες για συμπτώματα, θεραπείες και προληπτικά μέτρα. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς, η πληθώρα πληροφορίας μπορεί να μας μπερδέψει. Συχνά, οι πληροφορίες είναι αντικρουόμενες ή δύσκολες να κατανοηθούν. Πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι οι πληροφορίες που βρίσκουμε είναι αξιόπιστες? Πώς μπορούμε να διακρίνουμε την αλήθεια από την παραπληροφόρηση? Πώς μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε για να βελτιώσουμε πραγματικά την υγεία μας? Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε πώς να χρησιμοποιούμε αυτές τις πληροφορίες με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δώσω 8 απλές, αλλά αποτελεσματικές συμβουλές για να αξιοποιήσετε την ιατρική πληροφορία προς όφελός σας. Αυτές οι συμβουλές θα σας βοηθήσουν να κάνετε πιο ενημερωμένες και ασφαλείς επιλογές για την υγεία σας. Είτε ψάχνετε απαντήσεις για ένα συγκεκριμένο σύμπτωμα, είτε θέλετε να μάθετε περισσότερα για μια πάθηση, είτε απλά θέλετε να βελτιώσετε τη γενική σας υγεία, αυτές οι συμβουλές θα σας βοηθήσουν να πλοηγηθείτε στον κόσμο της ιατρικής πληροφορίας με σιγουριά. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι προς μια πιο υγιή και ενημερωμένη ζωή. Πριν εμπιστευτείτε οποιαδήποτε πληροφορία, ρίξτε μια προσεκτική ματιά στην πηγή. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε από πού προέρχονται οι πληροφορίες που διαβάζετε. Μην πιστεύετε τυφλά οτιδήποτε διαβάζετε στο διαδίκτυο, ακόμα και αν φαίνεται πιστικό. Πολλές φορές, οι πληροφορίες μπορεί να είναι παραπλανητικές ή ανακριβείς. Προτιμήστε αξιόπιστες πηγές όπως ιατρικές ιστοσελίδες νοσοκομείων και πανεπιστημίων που έχουν ελεγχθεί και επικυρωθεί από ειδικούς. Επίσημους φορείς υγείας όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και επιστημονικά περιοδικά. Αυτές οι πηγές παρέχουν αξιόπιστες και ενημερωμένες πληροφορίες. Ελέγξτε αν η ιστοσελίδα ή το άρθρο που διαβάζετε αναφέρει τις πηγές του και αν αυτές οι πηγές είναι αξιόπιστες και αναγνωρισμένες. Ελέγξτε αν οι πληροφορίες είναι ενημερωμένες, καθώς η επιστήμη και η ιατρική εξελίσσονται συνεχώς, και αν ο συγγραφέας έχει την κατάλληλη πιστοποίηση. Οι ειδικοί με κατάλληλη εκπαίδευση και εμπειρία είναι πιο αξιόπιστοι. Θυμηθείτε, η υγεία σας είναι πολύτιμη για να την εμπιστεύεστε σε αναξιόπιστες πηγές. Προστατέψτε τον εαυτό σας και την οικογένειά σας με σωστές και αξιόπιστες πληροφορίες. Η ιατρική πληροφορία, ειδικά σε επιστημονικά άρθρα, μπορεί να φαίνεται περίπλοκη. Μην απογοητεύεστε. Δεν χρειάζεται να γίνετε γιατροί για να κατανοήσετε τα βασικά. Προσπαθήστε να εστιάσετε στα συμπεράσματα των μελετών και στις πρακτικές συμβουλές που δίνονται. Επίσης, μην διστάσετε να χρησιμοποιήσετε ένα ιατρικό λεξικό ή να αναζητήσετε online την έννοια όρων που δεν καταλαβαίνετε. Ένα ημερολόγιο υγείας μπορεί να γίνει ο καλύτερος σας φίλος. Καταγράφετε τα συμπτώματά σας, τις διατροφικές σας συνήθειες, τα επίπεδα άσκησης, ακόμα και τη διάθεσή σας. Μπορείτε να σημειώσετε πότε αισθάνεστε καλύτερα ή χειρότερα και να παρακολουθείτε τις αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Αυτές οι πληροφορίες θα σας βοηθήσουν να εντοπίσετε μοτίβα στην υγεία σας, όπως πότε εμφανίζονται τα συμπτώματα ή πώς επηρεάζονται από διάφορους παράγοντες, και να κατανοήσετε καλύτερα τι σας επηρεάζει θετικά ή αρνητικά. Έτσι, θα μπορείτε να κάνετε πιο ενημερωμένες επιλογές για την υγεία σας. Επιπλέον, το ημερολόγιο αυτό θα είναι ένα πολύτιμο εργαλείο για τον γιατρό σας, καθώς θα του δώσει μια ολοκληρωμένη εικόνα της κατάστασής σας. Θα μπορεί να δει τις λεπτομέρειες που ίσως ξεχνάτε να αναφέρετε κατά τη διάρκεια των επισκέψεων. Στις μέρες μας, υπάρχουν άπειρες εφαρμογές υγείας που μπορούν να σας βοηθήσουν να παρακολουθείτε τα πάντα, από τα βήματά σας και τους καρδιακούς σας παλμούς, μέχρι την πρόσληψη θερμίδων και νερού. Επιλέξτε εφαρμογές που ταιριάζουν στις ανάγκες σας και σας βοηθούν να πετύχετε τους στόχους σας. Θυμηθείτε όμως ότι οι εφαρμογές αυτές δεν αντικαθιστούν την συμβουλή ενός επαγγελματία υγείας.
Η ιατρική δεν είναι απλή υπόθεση. Είναι φυσιολογικό να έχετε ερωτήσεις. Μην ντρέπεστε να ρωτήσετε τον γιατρό σας ή τον φαρμακοποιό σας για οτιδήποτε σας απασχολεί. Γράψτε τις ερωτήσεις σας πριν από το ραντεβού σας, ώστε να μην ξεχάσετε τίποτα. Να θυμάστε, οι ειδικοί είναι εκεί για να σας βοηθήσουν να κατανοήσετε την κατάστασή σας και να λάβετε τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις για την υγεία σας. Κεφάλαιο 6. Γνωρίστε τα βασικά. Η εκμάθηση κάποιων βασικών ιατρικών όρων και ενιών μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε καλύτερα τις πληροφορίες που λαμβάνετε. Ξεκινήστε με όρους που σχετίζονται με το σώμα σας, τα συστήματα του οργανισμού και τις πιο συνηθισμένες παθήσεις. Υπάρχουν πολλά βιβλία και online πηγές που μπορούν να σας βοηθήσουν να εμπλουτίσετε τις γνώσεις σας. Κεφάλαιο 7. Ενημερώνετε τον εαυτό σας τακτικά. Η ιατρική επιστήμη εξελίσσεται συνεχώς. Νέες έρευνες, θεραπείες και μέθοδοι πρόληψης εμφανίζονται διαρκώς. Μείνετε ενημερωμένοι για τις εξελίξεις στον τομέα της υγείας που σας ενδιαφέρει, διαβάζοντας αξιόπιστα άρθρα και παρακολουθώντας έγκυρες πηγές πληροφόρησης. Η γνώση είναι δύναμη, ειδικά όταν πρόκειται για την υγεία σας. Κεφάλαιο 8. Μοιραστείτε τις γνώσεις σας με άλλους. Όταν μαθαίνετε κάτι καινούργιο και χρήσιμο για την υγεία, μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Μπορείτε να τους μιλήσετε για ένα ενδιαφέρον άρθρο που διαβάσατε, να τους προτείνετε μια εφαρμογή υγείας ή απλά να τους υπενθυμίσετε την σημασία της πρόληψης. Η διάδοση έγκυρης ιατρικής πληροφορίας μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο στην υγεία των γύρω σας. Ελπίζω αυτές οι συμβουλές να σας βοηθήσουν να αξιοποιήσετε στο έπακρο την ιατρική πληροφορία και να γίνετε πιο ενεργοί στην φροντίδα της υγείας σας. Μην ξεχνάτε, η πρόληψη και η έγκαιρη διάγνωση παίζουν καθοριστικό ρόλο στην διατήρηση της καλής υγείας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας, Καρδιολογικό Υπερτασικό Ιατρείο, για περισσότερα βίντεο με θέματα υγείας. Μείνετε υγιείς.